Καλημέρα. Καμένα δάση και ανεμογεννήτριες. Δεν ξέρω αν πραγματικά το κάνουν. Βέβαια και με τη συμπεριφορά ότι όταν καίγεται ένα δάσος μετά φυτρώνουν παντού και οι διαψεύσεις δεν είναι και τόσο πολύ. Αλλά δείτε τι κάνουν εδώ στη Γερμανία. Λόγω της δουλειάς που κάνω στα κοντέινερ που είμαι πάνω τώρα και στείνουμε εδώ, όπως βλέπετε και το γερανό που ξεφορτώνει πίσω, αυτή τη στιγμή στείνουμε τα γραφεία τα οποία ακριβώς πίσω μου θα στηθούν το αιωλικό πάρκο. Και αυτά εδώ θα είναι τα γραφεία, οι εργάτες του που θα κάνουν διάλειμμα κτλ. Ό,τι χρειάζονται. Είμαι πολύ συχνά μέσα σε τέτοια μέρη. Σε αιωλικά πάρκα, σε φωτοβολταϊκά, σε οτιδήποτε. Αυτό το πράγμα με την καμένη γη στην Ελλάδα για να γίνει κάτι τέτοιο μου φαίνεται τρελό. Γιατί εδώ, άμα δείτε κυριολεκτικά, στείνουμε μέσα στα δάση. Χωρίς κάποιο πρόβλημα. Με μελέτες, με το τι δέντρο θα πέσει, πού θα πέσει, ποιο θα κοπεί, από πού θα περάσει ο δρόμος. Θα σας δείξω κάποια κομματάκια όσο μπορώ. Αυτό εδώ το κομμάτι που βλέπετε τώρα είναι η είσοδος για να φτάσουμε εκεί πάνω που ήμουνα πριν, που σας έδειχνα με τα κοντέινερ. Είναι φτιαγμένα και μελετημένα έτσι. Αυτά εδώ παλιά ήταν κάποια δρομάκια τα οποία μπορείς να κάνεις πεζοπορία και αυτά, και πλέον ανοίγονται, κόβονται κάποια δέντρα δεξιά αριστερά ή όπου χρειαστεί, με προσοχή, ώστε να μπορούν να περάσουν οι ανεμογεννήτριες που έχουν τεράστια κομμάτια, ή εμείς με τα πιο απλά φορτηγά να φτάσουμε εκεί, να στήσουμε το αιωλικό πάρκο χωρίς πρόβλημα και να φύγουμε. Αυτό εδώ σας τα άφησα, είναι λίγο πριν φτάσουμε εκεί που ξεφορτώσαμε τα κοντέινερ στις ανεμογεννήτριες. Είναι η πόλη Wertheim, είναι πανέμορφη και ήθελα να σας δείξω το κάστρο έτσι όπως είναι επάνω στο βουνό.